Ίσον στο ξεκίνημα της νέας ακαδημαϊκής χρονιάς 2016-17 και σας συγχαίρουμε για την επιλογή σας και την επιτυχία σας. Η σημερινή ημέρα αποτελεί σταθμό στη ζωή σας, αφού γίνεστε μέλη της μεγάλης ελληνικής ναυτικής οικογένειας, η οποία είναι από τους βασικότερους συντελεστές της εμπορικής μας ναυτιλίας, η οποία διαδραματίζει ιδιαίτερα σημαντικό ρόλο στην οικονομική και κοινωνική ανάπτυξη της χώρας μας, αλλά και την αύξηση του κύρους της σε διεθνές επίπεδο. Από αρχαιοτά των χρόνων, η θάλασσα και τα πλοία είχαν μεγάλη σημασία για τους Έλληνες, η οποία αντικατοπτρίζεται στη ρίση του Ηροδότου «Έχουμε γη και πατρίδα όταν έχουμε πλοία και θάλασσα». Η θάλασσα διέδωσε και κράτησε ζωντανό τον ελληνικό πολιτισμό και υπήρξε πάντοτε στοιχείο συνυφασμένο με την εθνική μας ανεξαρτησία και την οικονομική πρόοδο της χώρας μας. Η ελληνική εμπορική ναυτιλία είναι πρώτη μεταξύ των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ ο ελληνόκτητος στόλος κατέχει την πρώτη θέση στον κόσμο. Για να παραμείνει η ναυτιλία μας κυρίαρχη και στον 21ο αιώνα, χρειαζόμαστε αξιόλογα και άρτια εκπαιδευμένα στελέχη. Η διατήρηση της ανταγωνιστικότητας της ελληνικής εμπορικής ναυτιλίας, η αναβάθμιση και ο εξυγχρονισμός της ναυτικής εκπαίδευσης αποτελούν προτεραιότητες για την πολιτεία και το Υπουργείο Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής. Δεν μπορεί να υπάρξει ελληνικός στόλος χωρίς διαφύλαξη της ναυτικής τεχνογνωσίας που διαθέτει ο ποιοτικός Έλληνας ναυτικός και δύο αξιωματικός. Όλοι σήμερα έχουν συνειδητοποιήσει ότι τόσο τα πλοία όσο και ο προηγουμένος τεχνολογικός εξοπλισμός δεν έχουν κανένα νόημα και ουσιαστική αξία εάν δεν υπάρχουν ικανοί και κατάλληλα εκπαιδευμένοι ναυτικοί για το χειρισμό τους. Σκοπός των Ακαδημιών Εμπορικού Ναυτικού είναι η δημιουργία ικανών και άρτια εκπαιδευμένων αξιωματικών του εμπορικού ναυτικού. Οι σπουδές της Ακαδημίας περιλαμβάνουν 6 εξάμηνα θεωρητικής κατάρτισης και 2 εξάμηνα θαλάσσιας πρακτικής εκπαίδευσης και προσφέρουν σύγχρονες και εξειδικευμένες γνώσεις υψηλής ποιοτικής στάθμης με το σύστημα της εναλλασσόμενης εκπαίδευσης, σύμφωνα με το οποίο η εκπαίδευση εναλλάσσεται μεταξύ σχολής και πλοίου. Παράλληλα με τη θεωρητική και πρακτική σας εκπαίδευση, με την εφαρμογή του εσωτερικού κανονισμού της Ακαδημίας μας, επιδιώκεται η ανάπτυξη υπευθυνότητας και διοικητικών ικανοτήτων, η διαμόρφωση ναυτικής αγωγής και συνείδησης, η προσαρμογή στις συνθήκες ιεραρχικής τάξης και πειθαρχίας ανάλογες με εκείνες που επικρατούν στα πλοία. Η εκπαίδευση στην Ακαδημία μας θα σας προσφέρει όλα εκείνα τα εφόδια που απαιτούνται, έτσι ώστε να εξελιχθείτε μέσα από τη διαρκή επιμόρφωση και τη διαβίω εκπαίδευσή σας σε ικανούς και άρτια εκπαιδευμένους αξιωματικούς του εμπορικού ναυτικού. Για την επίτευξη του σκοπού αυτού θα πρέπει κατά τη διάρκεια των σπουδών σας να επιδείξετε ζήλο, επιμονή, επιμέλεια, εργατικότητα, ήθος και ενσυνείδητη πειθαρχία. Αρετές οι οποίες είναι άλλωστε απαραίτητες και στη μετέπειτα σταδιοδρομία σας ως αξιωματικοί. Νέοι σπουδαστές και σπουδάστριες, βρίσκεστε σε μια ιστορική ναυτική σχολή της χώρας μας, η οποία άρχισε να λειτουργεί το 1975 ως Δημόσια Σχολή Πλοιάρχων Εμπορικού Ναυτικού Κεφαληνίας. Η ίδρυση της σχολής αποτέλεσε όραμα της κεφαλονίτικης εφοπλιστικής οικογένειας Βεργοτή για τη συνέχιση της ναυτικής παράδοσης του νησιού, με δαπάνες στις οποίες ολοκληρώθηκε η ανέγερσή της σε οικόπεδο έκτασης 18 θερμάτων, που παραχωρήθηκε δωρεάν από το Δήμο Αργοστολίου για το σκοπό αυτό. Η σχολή μας δοκιμάστηκε στις αρχές του 2014 από τους καταστροφικούς σεισμούς που έπληξαν το νησί της Κεφαλονιάς, καθιστώντας αβέβαιο το μέλλον της. Όμως ο σεισμός ήταν σωσμός για την Ακαδημία μας. Από την πρώτη κιόλας στιγμή, το Ίδρυμα Ευγενίδου, αρρωγός επί μισό και πλέον αιώνα της δημόσιας ναυτικής εκπαίδευσης, προσφέρθηκε με γενναιόδορη χορηγία τόσο για την αποκατάσταση των ζημιών, όσο και για την εν γέννη ανακαίνιση των εγκαταστάσεών της, ενώ συνεχίζει μέχρι σήμερα, όπως εσείς γνωρίζετε, να στηρίζει τη σχολή μας. Αμέσως μετά την ολοκλήρωση των εργασιών επισκευής και ανακαίνισης των εγκαταστάσεων της Ακαδημίας, πραγματοποιήθηκε προμήθεια και εγκατάσταση του πλέον σύγχρονου τεχνικού και εκπαιδευτικού εξοπλισμού, έργο το οποίο υλοποιήθηκε στο πλαίσιο του προγράμματος ΕΣΠΑ περίοδου 2007-2013, με τη συγχρηματοδότηση κοινοτικών και εθνικών πόρων. Θα ήταν επίσης παράληψη να μην αναφερθώ και σε ιδιώτες και ενώσεις που συνέδραμαν και αυτοί στην περαιτέρω αναβάθμιση της Ακαδημίας μας, όπως το Ναυτικό Επιμελητήριο της Ελλάδος, ο εφοπλιστής Διονύσης Βασιλάτος, οι εταιρείες Blue Star Ferries, Alpha Tankers, Κόλμου, Κόσμος, Ναυτιλιακό Εκπαιδευτικό Κέντρο και Κοινοπραξία Πλοίων Ταξιάρχης. Με αυτά λοιπόν τα δεδομένα και σε συνδυασμό με το ικανότατο εκπαιδευτικό μας προσωπικό, η Ακαδημία μας έχει καταστεί πλέον από τις πλέον σύγχρονες ναυτικές ακαδημίες της χώρας, παρέχοντας υψηλού επίπεδου εκπαίδευση.
Είναι στο χέρι σας να εκμεταλλευτείτε στο έπακρο τις δυνατότητες που σας παρέχονται σήμερα, έτσι ώστε να σταδιοδρομήσετε ως ικανά στελέχη της εμπορικής μας ναυτιλίας. Θέλω τέλος να διαβεβαιώσω εσάς και τους γονείς σας ότι όλοι εμείς, η διοίκηση, η διεύθυνση σπουδών, το στρατιωτικό και εκπαιδευτικό προσωπικό της Ακαδημίας, θα είμαστε δίπλα σας σε όλη τη διάρκεια των σπουδών σας. Με τη βεβαιότητα ότι θα δικαιώσετε τις προσδοκίες της πολιτείας, της Ακαδημίας και των οικογενειών σας και θα αποτελέσετε άξιους συνεχιστές της μεγάλης ελληνικής ναυτικής μας παράδοσης. Σας καλωσορίζω και πάλι. Σας εύχομαι υγεία, καλή πρόοδο και σας καλώ να αναφωνήσουμε. Ζήτω το έθνος! Ζήτω! Ζήτω η ελληνική εμπορική ναυτιλία! Ζήτω!